Κορίτσια, τώρα τα πιάτα θα εμφανιστούν. Για να δούμε. Η Νικόλ έχει μια τριγωνική τούρτα ουρανιοτόξο. Η Τζούλη έχει ένα τετράγωνο pop-it. Και η Μπρίτνη έχει μια ολόκληρη μηχανή στρογγυλής τσίχλας. Πρέπει επειγόντως να δοκιμάσουμε. Ναι, θα δοκιμάσω. Εγώ ξεκινάω. Έχω νόμισμα και το βάζω στη μηχανή και βγάζω μια στρογγυλή τσίχλα. Τι είναι αυτό? Κουμπί! Μάλλον θα εγγραφώ. Wow, και πάτησα το κουδούνι. Κάντε το ίδιο, φιλαράκια μου. Λοιπόν, να οι τσίχλες μου. Θα δοκιμάσω. Είναι τόσο νόστιμες. Θέλω κι άλλο, κορίτσια, συνεχίστε. Για να δω. Έχω ένα ολόκληρο κομμάτι τούρτας. Τόσο νόστιμη κρέμα, μου αρέσει. Και η τούρτα είναι πολύ τρυφερή. Δεν μπορώ να σταματήσω. Τι κοιτάς? Φάε το φαγητό σου. Εντάξει, πήρα pop-it όμως και μπορώ μόνο να το παίξω. Περίμενε. Δεν είναι ένα πραγματικό pop-it, είναι ζελέ. Πόσο νόστιμο που είναι. Μου αρέσει. Σούπερ, κορίτσια. Ναι. Μπρίτνη, τελείωσες? Έχει μείνει μόνο λίγη τσίχλα. Τώρα θα κάνω μια τεράστια φούσκα. Κοιτάξτε. Όχι, είναι πολύ τεράστια. Νικόλ, βοήθεια, η Μπρίτνη θα πετάξει. Όχι, Μπρίτνη. Τι πήρατε αυτή τη φορά? Wow, σάλτσες διαφορετικών μορφών. Η Τζούλη έχει μερέντα, αλλά η Νικόλ μοιάζει να έχει κέτσαπ. Το wasabi της Μπρίτνη είναι τρομερό. Κορίτσια, ας προσπαθήσουμε να γλύψουμε γρήγορα όλες τις σάλτσες. Πάμε! Wow, πόσο γρήγορα! Η Τζούλη είναι αποφασισμένη να κερδίσει, αλλά η Νικόλ είναι μπροστά από όλες. Πώς είναι η Μπρίτνη? Είναι πιο δύσκολο για εκείνη. Τελείωσα. Ήταν κέτσαπ. Πόσο καιρό θα σας πάρει? Έχω σχεδόν τελειώσει με αυτά τα χάλια. Κορίτσια, νιώθω άσχημα. Πολύ ζεστό. Τι να κάνω? Τώρα θα ανάψω φωτιά. Είμαι δράκος. Έχω μια ιδέα. Θα σβήσω την Μπρίτνη με τον πυροσβεστήρα. Δεν είναι για τίποτα που ολοκλήρωσα μαθήματα πυρόσβεσης. Τι γίνεται? Πώς να το χρησιμοποιήσω? Βέβαια γίνεται. Η φωτιά θα σβήσει τώρα. Όχι, αυτός ο αφρός θα μου καταστρέψει όλο το χτένισμα. Τζούλη, σβήστο, σταμάτα. Ευχαριστώ φυσικά, αλλά θα μπορούσες να σταματήσεις νωρίτερα. Συγγνώμη, υπερέβαλα λίγο. Νικόλ, είσαι τόσο αστεία με αυτή την εθάλη. Ναι, τώρα είμαι βρώμικη. Καπνοδόχο καθαριστής. Κι εγώ σαν να βγήκα από αφρόλουτρο. Τι πήρατε αυτή τη φορά, λοιπόν? Η Μπρίτνη έχει στρογγυλές μπάλες τυριού. Ωραία. Η Τζούλη έχει τετράγωνη ομελέτα. Και η Νικόλ έχει μια τριγωνική κυρίθρα. Πολύ νόστιμο. Ας δοκιμάσουμε. Λατρεύω το μέλι. Wow, είναι τέλειο. Πολύ νόστιμο. Μη με κοιτάτε έτσι. Φάτε τις λιχουδιές σας. Σούπερ! Πεινάω πάρα πολύ. Πρώτα θα κόψω τον γκρόκο και θα τον φάω πρώτα. Πολύ νόστιμο. Θέλω κι άλλο. Ευτυχώς έχω ακόμα αυγό. Νόστιμο. Μπρίτνη, τώρα εσύ. Εντάξει, θέλω πολύ να δοκιμάσω αυτές τις μπάλες τυριού. Μυρίζουν νόστιμα. Και έχουν ακόμα καλύτερη γεύση. Θέλω κι άλλο. Δεν μπορώ να σταματήσω. Τι ωραία που πήρα ολόκληρο βάζο. Όχι, πέφτω. Κορίτσια, η προσγείωση δεν ήταν ήπια. Και γιατί δεν με βοηθήσατε να σηκωθώ? Το τελευταίο κομμάτι. Όχι, είναι μέλισσες. Κορίτσια, βοήθεια, οι μέλισσες μου επιτίθενται. Τρέξτε.
Κορίτσια, ας τις ξεφορτωθούμε. Φύγετε από εδώ. Πηγαίνετε πίσω στην κυψέλη σας. Σίγουρα θα το φοβηθούν. Βγείτε έξω. Μην αγγίζετε την Νικόλ μας. Πάμε, επίθεση. Είμαι έτοιμη. Όχι, μη με τσιμπάτε, όχι. Ξέρω τι θα μας βοηθήσει. Ένα κουρέλι. Κορίτσια, σταματήστε, Νικόλ. Δώσ' μου το κουρέλι, θα τα φτιάξω τώρα. Ναι, έγινε. Ήταν δύσκολο. Κορίτσια, πού πήγατε? Τι να κάνω με τις μέλισσες? Περιμένουμε. Wow, να τα νέα καλούδια. Η Νικόλ έχει νάτσος, λοιπόν. Η Τζούλη έχει ξηρά νούντλς, αλλά η Μπρίτνη έχει νόστιμα pancakes. Τζούλη, μείνε μακριά από το στρογγυλό φαγητό μου. Είναι η σειρά μου να δοκιμάσω πρώτη. Θέλω να κόψω ένα μικρό κομματάκι και να το γευτώ. Θα δοκιμάσω τώρα. Τι άρωμα, τι είναι, Νικόλ? Έκοψες ένα τριγωνικό κομμάτι. Αυτό σημαίνει ότι είναι δικό μου. Έτσι είναι οι κανόνες. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Μη διανοηθείς, περιμένω. Τζούλη, μην προσπαθήσεις καν. Αυτό το τριγωνικό κομμάτι είναι μόνο για μένα. Θα δοκιμάσω. Νόστιμο. Μπρίτνη, θα κόψεις λίγο ακόμα? Με τίποτα. Δεν θα επαναλάβω τέτοια λάθη. Θα τα φάω με τα χέρια μου, οπότε κανείς δεν θα μου τα πάρει σίγουρα. Φοβερό. Κι εγώ έχω απλά ξηρά νούντλς. Δεν φαίνεται νόστιμο, αλλά θα δοκιμάσω. Πόσο σκληρά είναι. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Είναι δύσκολο να τα μασάς. Εντάξει, αλλά εγώ έχω νόστιμα νάτσος. Πολύ νόστιμα. Τα pancakes είναι τόσο νόστιμα, αλλά έχω χορτάσει. Τζούλη, κοίτα την Νικόλ. Έχει νόστιμα νάτσος. Ας δονιστούμε μερικά. Υποστηρίζω πλήρως αυτή την ιδέα. Τι θέλετε, νάτσος? Με τίποτα. Έσπασε τον τοίχο με νάτσος, κοίτα. Βασικά δεν θέλω να πάρω νάτσος από την Νικόλ. Και εγώ θα φάω τα νούντλς μου. Κορίτσια, κοιμάστε. Μας έχουν ήδη δώσει νέα πιάτα. Κοιτάξτε αυτό το τεράστιο τομπλερόνε. Κι εγώ έχω μια βάφλα, τέλεια. Και εγώ έχω τρομερό κρεμμύδι. Χάλια, δεν έχω τύχη. Πρέπει να το δοκιμάσω, εντάξει. Okay. Θα πάρω μια μπουκιά. Τα μάτια μου βουρκούν. Δώσε τη χαρτοπετσέτα στην καημένη την Μπρίτνη. Μπρίτνη, πάρε, κορίτσι μου. Σε ευχαριστώ, Τζούλη. Νιώθω λίγο καλύτερα. Τι αηδία! Η μίξα της Μπρίτνη στο καπέλο μου. Είναι Ντία, ευχαριστώ για τη βοήθεια. Ήρθε η ώρα για το σνακ. Έχω μια ολόκληρη τετράγωνη βάφλα εδώ. Πολύ νόστιμο. Θέλω να φάω όλα ταυτόχρονα. Έτοιμο, Νικόλ, έλα. Εντάξει. Έχω μια τόσο τεράστια σοκολάτα που δεν ξέρω καν από πού να ξεκινήσω. Δεν μπορώ να κόψω ένα κομμάτι. Αλλά ξέρω τι να κάνω. Θα φορέσω τη στολή μου καράτε και θα σπάσω αυτή τη σοκολάτα σε κομματάκια. Δεν ήξερα ότι η Νικόλ μπορούσε να το κάνει. Δεν είμαι τόσο απλή όσο νομίζουν πολλοί. Θα δοκιμάσω τώρα. Νόστιμο. Η σοκολάτα δεν μπορεί να είναι άγευστη. Τελείωσα, αλλά η Μπρίτνη δεν έχει ακόμα τελειώσει το φαγητό της. Ναι, μου έχει μείνει ένα κομμάτι. Κορίτσια, συγγνώμη. Δεν μπορώ να συγκρατηθώ. Τι βρώμα. Ούψ. Ήρθε η ώρα για νέες λιχωδιές. Για να δούμε. Η Μπρίτνη έχει μάτια ζελεδάκια, αλλά η Τζούλη έχει κράκερ. Η Νικόλ έχει ένα σάντουιτς ουρανιοτόξο. Ξεκινάει η Μπρίτνη. Τα μάτια ζελεδάκια είναι τόσο ωραία. Μου ταιριάζουν. Πλάκα έχει, Τζούλη, πρέπει να προσέχεις. Και τώρα έχω ένα μάτι στο στόμα μου. Νικόλ, μη φοβάσαι τόσο, είναι ένα ζελεδάκι. Θα τα δοκιμάσω τώρα. Πεντανόστιμο. Έχει νόστιμη μαρμελάδα μέσα. Τέτοιες λιχουδιές τρώω γρήγορα, σε αντίθεση με τα κρεμμύδια. Τζούλη, έλα.
Λοιπόν, έχω τετράγωνα κράκερ. Θέλω να τα συνδυάσω. Τώρα έχω ένα σάντουιτς. Ωραία! Πολύ νόστιμο και τραγανό. Νικόλ, η σειρά σου. Ναι, το ξέρω. Έχω ένα τόσο ενδιαφέρον σάντουιτς τυριού. Είναι ασυνήθιστο και ουρανιοτόξο μέσα. Τόσο ωραίο. Και πολύ νόστιμο. Το λατρεύω. Τι ωραία που μπήκαμε σε αυτό το challenge. Ναι. Πού είμαστε? Όχι, είμαστε κλειδωμένες εδώ μέσα. Αν και... Σταμάτα να ουρλιάζεις. Υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον εδώ. Μαρή, τι κάνεις? Προσπαθώ να ανοίξω αυτά τα κουτιά. Τι έχει μέσα? Κοίτα, είναι ένα άλλο. Πρέπει να υπάρχει ένα κλειδί σε αυτό το κουτί. Δεν θα πάω εγώ εκεί. Μπέμπαμπλομ, του κιθεμπλομ. Ανάθεμα. Μάλλον θα πρέπει να ψάξω για το κλειδί εγώ. Είναι κάτι υγρό. Μάλλον νερό είναι. Έλα, μπορείς να το κάνεις. Εντάξει. Δεν είναι κλειδί. Είναι ένα ψαράκι. Κοίτα τι όμορφο. Καλύτερο να το αφήσω στο νερό όσο πιο γρήγορα γίνεται. Λοιπόν, και να το κλειδί. Ναι, είναι. Μαρή, τι κάνεις? Πάμε. Κόκκινο κλειδί ανοίγει το κόκκινο κυβότιο, εντάξει? Για να δούμε. Τι? Δυναμίτης! Δυναμίτης! Τι φρίκι! Και τι να κάνουμε? Για να δούμε. Έχω μια ιδέα. Ελπίζω πήρα μαζί μου τους κόφτες καλωδιών. Όχι αυτό. Να τα! Μαρή, θα κόψεις το σύρμα? Κάντο εσύ καλύτερα. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Ελπίζω να μην γίνει η εκρήξη. Μου φαίνεται ότι το κίτρινο σύρμα θα είναι η σωστή λύση. Λειτουργήσε. Τι μυρωδιά! Τίποτα δεν λειτουργήσε. Αλλά τώρα χρειάζομαι πολύ τη βούρτσα σου. Καλή ιδέα. Δώσ' την εδώ. Όχι. Ξέρεις κάτι? Έχει σημαντική δουλειά. Πήγαινε και πάρε το επόμενο κλειδί. Είμαι δυνατή. Μπορώ να το κάνω. Αναρωτιέμαι τι είναι εκεί. Είναι ένα αρκουδάκι από ζελέ. Παρεμπιπτόντως είναι αρκετά νόστιμο, αλλά πρέπει να βρω το κλειδί. Να το! Δεν θέλω να το χάσω. Μία, άνοιξε το κυβότιο. Τι λες τώρα? Άνοιξε εσύ. Εκείνο. Ευχαριστώ. Κάτι πολύ μικρό. Τώρα όλο μου το πρόσωπο είναι με λάμψεις. Τέλειο. Μπορείς να κάνεις υπέροχο μακιγιάζ. Γιατί θες το μακιγιάζ? Καλύτερα ψάξε για το επόμενο κλειδί. Πάμε. Ενδιαφέρον, κάτι κινείται. Ίσως ένας δεινόσαυρος. Είναι ένας κροκόδιλος. Όχι, είναι πολύ μεγάλα. Ας δούμε τι είναι αυτό. Δεν έχω ξαναδεί αληθινό χαμελέοντα. Είναι τόσο χαριτωμένος. Θα τον στείλω να ξεκουραστεί. Το μόνο που χρειάζομαι είναι το κλειδί. Και εδώ είναι. Ώρα να ανοίξουμε το πράσινο κυβότιο. Καιρός είναι. Αναρωτιέμαι τι είναι αυτό. Μάνιγκαν, πώς να χρησιμοποιήσω αυτό το πιστόλι χρημάτων? Wow! Πόσα λεφτά υπάρχουν και όλα για μένα. Νιώθω σαν το πιο πλούσιο κορίτσι στον κόσμο. Σούπερ! Μαρή, δώσε μου πίσω τα χρήματά μου και πάρε το επόμενο κλειδί. Και αν κοιτάξω λίγο. Τα βλέπω όλα. Εντάξει, θα πρέπει να πάρω το κλειδί χωρίς απάτη. Κάτι ευχάριστο στην αφή.
Μοιάζει με άμμο πλαστιλίνη. Ναι. Να το κλειδί. Ναι. Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το μπλε κυβότιο. Ένα σκοινί. Μάλλον πρέπει να το τραβήξω. Wow! Μπαλάκια Orbeez πέφτουν από πάνω. Συνέχισε έτσι. Τέλεια! Είμαι η πραγματική βασίλισσα όλων των Orbeez. Ωραία! Wow! Υπάρχει ένα καινούριο κλειδί. Ήρθε η ώρα να το πάρω. Αναρωτιέμαι, τι είναι αυτό? Μιαχ! Είναι σκουλίκια! Πρέπει να πάρω το κλειδί το συντομότερο δυνατό και να μην αγγίξω ποτέ αυτό το βούρκο. Χάλια! Θα κάνω εμετόμαρη, σώσε με! Όλα λύθηκαν από μόνα τους. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε το ροζ κυβότιο. Τι είναι αυτό? Ρόζα φρός! Πω πω! Είναι ωραίο! Ναι, γιατί μπορώ να κάνω αυτό. Πολύ αστείο! Μαρί, ήρθε η σειρά σου. Μετά τα σκουλίκια είναι ιδιαίτερα τρομακτικό να βάζεις τα χέρια σου εκεί. Πάλι κάτι άσχημο. Πρέπει να πάρεις το κλειδί. Έλα. Εντάξει. Τι είναι αυτό? Ναι, είναι ένα μάτι. Μάτι ζελεδάκι και πολύ νόστιμο. Τι έχεις? Είναι ζελεδάκι. Ψάξε για το κλειδί. Να το. Ζήτα. Λοιπόν, είναι μπλε κυβότιο τώρα. Μία, θέλω να σου δώσω την ευκαιρία να πατήσεις αυτό το κουμπί. Έγινε. Τι γλιώδες πράγμα! Τι ωραία που πάτησα το κουμπί εγώ. Αλλιώς θα έπρεπε να σταθώ κάτω από αυτό το μπλε βδέλιγμα. Λοιπόν, πήγα για το επόμενο κλειδί. Τι είναι αυτό? What? Μαλλιά, αηδία. Γιατί σε μένα? Δεν το έκανα επίτηδες. Και τέλος πάντων, πού είναι αυτό το ηλίθιο κλειδί? Να το! Ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το πιο σκοτεινό κυβότιο. Πρέπει να το ανοίξεις εσύ. Έλα. Αποδεικνύεται ότι στο πιο σκοτεινό κυβότιο υπάρχουν νόστιμες λιχουδιές. Φάε ένα μπισκότο. Ευχαριστώ. Πολύ νόστιμο είναι. Ναι, απίστευτα νόστιμο. Μία, θα μπορούσες τουλάχιστον να μου δώσεις ένα ακόμη μπισκότο. Συγγνώμη, ίσως υπάρχει κάτι ωραίο και στο επόμενο κυβότιο. Πρώτα πρέπει να βρω το κλειδί. Τόσο ιδιαστικό. Μοιάζει με ομαύγα. Εδώ είναι το κλειδί. Ας δούμε τι υπάρχει στο κίτρινο κυβότιο. Μία, θέλεις να το ανοίξεις? Φυσικά και ναι. Άσε με να σκεφτώ. Συμφωνώ. Αστειεύομαι. Φύγε. Θέλω να το ανοίξω εγώ, γιατί υπάρχει κάτι ωραίο μέσα. Είναι φτερά. Μαρί, μοιάζεις με κοτόπουλο. Δεν έχω δει τίποτα πιο αστείο. Σταμάτα να γελάς. Καλύτερα να πας να πάρεις το τελευταίο κλειδί. Εντάξει, πουλάκι μου. Εντάξει, τελευταία δοκιμή. Τι είναι αυτό? Είναι προνύμφες. Πρέπει να πάρω το κλειδί γρήγορα. Παραλίγο να λιποθυμίσω από τον φόβο. Ελπίζω να υπάρχει κάτι καλό σε αυτό το κυβότιο. Καημένη. Για να δούμε. Ναι, είναι το κλειδί μας για την ελευθερία. Περάσαμε την πρόκληση. Ώρα να βγούμε έξω. Τα καταφέραμε, ζήτω. Ναι! Φαίνεται πως περιμένουμε μια πρόκληση και με τούρτες. Εγώ αρχίζω. Με ενδιαφέρει πολύ να μάθω τι λαχταριστό θα πάει στην τούρτα μου.
Wow, αυτός ο τροχός μπορεί να γυρίζει για πάντα. Γιατί να μην το σταματήσω εγώ? Για να είναι δίκαιο θα κλείσω τα μάτια μου. What's the matter with you? Τι? Βασάμπι? Αλλά ονειρευόμουν ότι θα πάρω κάτι πεντανόστιμο. Μία, η σειρά σου να γυρίζεις τον τροχό. Ελπίζω να είμαι τυχερή. Wow! Αλλά αν το βέλος είναι ανάμεσα, τότε δεν θα πάρω τίποτα. Λάθος! Τα πήρα όλα. Και το καλύτερο είναι ότι μπορώ να διακοσμήσω την τούρτα μου και να την κάνω ακόμα πιο νόστιμη. Λατρεύω τη μερέντα. Πώς όμως να την απλώσω ομοιόμορφα? Έχω μια ιδέα. Τι κάνει αυτή? Θα με βοηθήσουν οικοδομικά εργαλεία. Η σπάτουλα, για παράδειγμα. Φαίνεται νόστιμο. Μακάρι να μπορούσα να δοκιμάσω αυτή την τούρτα. Και δεν είναι το τέλος. Τώρα πρέπει να αλείψω καλά τη σοκολάτα στην τούρτα με ένα ρολό. Τι ομορφιά θα γίνει. Και τώρα πάμε στις σοκολάτες. Πρέπει να φύγουν τα περιτυλίγματα πρώτα και μετά συνεχίζουμε. Τι λες? Είναι πολύ σημαντικό να μην κάνω λάθος με τα μεγέθη. Οπότε θα μετρήσω τα πάντα με μια μεζούρα πρώτα. Όλα είναι τέλεια σε μέγεθος. Τώρα θα φτιάξω μια μπουρντούρα για την τούρτα. Και τι περιμένεις? Έχεις βασάμπι να ασχοληθείς. Ναι, μυρίζουν και πικάντικα. Αλλά θα αποδείξω ότι είμαι γενναία. Ότι δεν φοβάμαι κάποιο βασάμπι. Απομένει μόνο να απλώσω το βασάμπι στην τούρτα. Θα χρησιμοποιήσω μια σπάτουλα. Δεν νομίζω ότι θα πειράξει τη μία. Wow, περισσεύει ακόμα και λίγη μερέντα. Έτοιμο. Δεν νομίζω ότι είναι απαραίτητο να πλύνω τη σπάτουλα. Καλύτερα να το πετάξω πίσω στη μία για να γίνει η τούρτα της πιο πικάντικη. Περίεργο, γιατί η σοκολάτα είναι πράσινη? Είναι σαν βασάμπι. Κέιτ, δεν τρέπεσαι? Πώς τολμάς? Κι αν με χτύπησες το μάτι. Τέλος, σταμάτα να μιλάς. Είναι ώρα για φαγητό. Φαίνεται πως η Κέιτ είναι τελείως τρελή. Ευχήσου μου καλή τύχη. Λοιπόν, πώς είναι? Νόστιμο? Ήρθε η ώρα να φάω κι εγώ την τούρτα. Κάτι μου λέει ότι θα είναι καταπληκτική. Είχα δίκιο. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ τόσο νόστιμη τούρτα. Δεν μπορώ να σταματήσω. Είναι μια πραγματική σοκολατένια βόμβα. Σοκολατένια βόμβα. Εγώ δεν έχω τούρτα, έχω φωτιά. Εντάξει, πάμε. Είχα δίκιο. Το στόμα μου θα καεί τώρα. Βοήθεια! Κι άλλο. Φτούσου! Αφού πήρες πράγμα αλουνού, σε περιμένει ο τροχός τιμωρίας. Δεν θα είναι χειρότερο. Θα είναι. Μισώ τα αυγά. Καλά να πάθεις. Θα ξέρεις πώς να κλέψεις. Δεν είναι απαραίτητο να βάλεις τα αυγά στην τούρτα. Θα συμφωνήσω αν καταλήξω στο κεφάλι σου. Τι φρίκι. Έχω τα αυγά παντού. Θα είναι νόστιμο. Μία, γιατί κοιμάσαι ο τροχός? Ναι. Τέλεια, πήρα γλυφιτζούρια. Και τι θα πάρω εγώ? Σκυλοτροφή. Αλλά δεν είμαι σκύλος. Πρέπει όμως να τη φας. Και εμένα με περιμένει ένα ολόκληρο βαρέλι με νόστιμα γλυκά. Hey! What? Awesome!
Ποτέ, μα ποτέ δεν δοκίμασα τροφή για σκύλους. Ίσως είναι νόστιμη. Απλά δεν μπορώ να ανοίξω καθόλου. Α, υπήρχε μια ειδική ταινία εδώ. Oh no! Ναι, όταν το μυρίζω θέλω να κάνω εμετό. Εμένα μου αρέσουν τα γλυκά. Είναι τόσο ξινά, τόσο νόστιμα. Σε μια γλυκιά τούρτα θα είναι ό,τι πρέπει. Δίνουν γεύση. Φοβερός. Έγινε όμορφα. Awesome! Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε. Τι όμορφο κομμάτι. Λίγο ξινούλικο. Μου αρέσει. What? Κέιτ, σταμάτα να με κοιτάς. Πάρε την τροφή σου. Αν χύσω από τη συσκευασία θα είναι πολύ. Νομίζω μια πρέζα θα είναι αρκετή. Awesome! Αρκετό είναι. Όχι, βάλε τα πάντα. Γιατί είσαι τόσο κακιά? Oh no! Ικανοποιημένη. Τώρα δεν έχω τούρτα, αλλά ένα μπολ με την τροφή. Ελπίζω να μην κάνω εμετό πάνω από αυτό το φαγητό. Hey, you! Ουφ, πως τρώνε τα σκυλιά όλα αυτά τα χάλια. Wow. Γεια σου μωρό μου, είσαι ακριβώς την ώρα σου. Κοίτα πόσο φαγητό έχω. Τι συμβαίνει, από πού ήρθε ο σκύλος? Δεν τα αντέχω, είμαι αλλεργική. Φύγε από εδώ. Είσαι πραγματικά κακιά. Αν ένας σκύλος μπορεί να το φάει, τότε μπορώ κι εγώ. Α, όχι, δεν μπορώ. Τι φωνάζεις? Τα γλυκά μου είναι πολύ ξινά χωρίς την τούρτα. Έπρεπε να δεις το πρόσωπό σου. Κρίμα το τηλέφωνο μου είναι μακριά, αλλιώς θα έβγαζα μια φωτογραφία. Όσο είσαι παγωμένη από τη ξινιά σου, μπορώ να δώσω την τροφή σε αυτόν για τον οποίο είναι φτιαγμένο. Μωρό μου, καλή όρεξη. Είναι πάλι εδώ το σκυλί, Κέιτ. Παραβίασες πάλι τους κανόνες και δεν έφαγες ό,τι πήρες. Χρόνος τιμωρίας. Oh no! Ίσως δεν πρέπει. Πρέπει. Εντάξει, αφού πρέπει. Όχι, θα χαλάσει το μακιγιάζ μου. Αλλά θα έχει πλάκα. Πρέπει να κάνω ντους τώρα. Και νομίζω ότι σου ταιριάζει. Χάλια.